Γεια σας, είμαι ο Κρίς και αυτό είναι το 8ο επεισόδιο της σειράς «Ο δικός σας κόσμος». Νομίζω όμως ότι πρέπει να αλλάξουμε την αρχή μας. Οπ, από εδώ και πέρα θα αρχίζουμε έτσι. Πώς το βλέπετε εξωτερικά, σας αρέσει? Είναι το καινούργιο μου σπίτι. Βέβαια θα ήθελα και τη δικιά σας βοήθεια για να το βελτιώσω. Πριν αρχίσουμε, να το βλέπουμε και από μέσα. Επειδή φτάσαμε και σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, τους 100 συνδρομητές, έχω φτιάξει και σελίδα στο Facebook, θα τη βρείτε στην περιγραφή και μέσα από τη σελίδα μπορείτε να μπείτε να κάνετε like στη σελίδα και εκεί πέρα μπορείτε να γράψετε τις ερωτήσεις σας για το πρώτο Q&A, να κάνετε ό,τι ερώτηση θέλετε για να βελτιώσω το κανάλι, να βελτιώσω τον τρόπο που κάνω τα βίντεο, να μου πείτε αν θέλετε κάτι ξεχωριστό, κάτι διαφορετικό από το κανάλι και οποιαδήποτε παρατήρηση έχετε. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε? Ξεκινάμε για να δούμε το σπίτι και από μέσα. Καταρχήν, πείτε μου πώς σας φαίνεται εξωτερικά. Πείτε μου πώς σας φαίνεται. Γιατί αρχίζουμε και μπαίνουμε μέσα τώρα. Έχει διάφορα, έκανα με μία εβδομάδα σχεδόν για να το κάνω. Εντάξει, δεν έμπαινα συνέχεια, αλλά μου βγήκε καλό, έτσι πιστεύω. Για να πάμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Οπ, τι γίνεται εδώ πέρα? Πίνακες. Η σκάλα εδώ είναι η αρχή του σπιτιού. Το πρώτο δωμάτιο, η αρχή. Πώς σας φαίνεται? Πρέπει κανείς να βελτιώσει εδώ, να βάλω κάτι. Πώς σας φαίνεται εδώ πέρα το τραπεζάκι και βγαίνουμε που βλέπουμε έξω? Πάμε στο δεύτερο δωμάτιο, από εδώ. Wow! Enchanting table και πολλά. Και έχω, όπως μου είχατε πει, έχω φτιάξει πολλά κουτιά και έχω βάλει μέσα ξεχωριστά τα πράγματα, τα όπλα. Εδώ πέρα. Εδώ δεν έχει γίνει ακόμα κάτι. Εδώ είναι όλες οι πανοπλίες. Enchanting και σιδερένια και διαμαντένια. Μου λείπουν οι μπότες. Δεν πειράζει, θα βρούμε σε επόμενα επεισόδια και θα κάνουμε και μπότες. Εδώ πέρα, όλα τα μεταλλεύματα χρυσός. Μου έχει μείνει ένα διαμάντι. Λάπης λαζούλης, redstone, glowstone και όλα όσα μου χρειάζονται. Πάμε δίπλα. Τα ξύλινα, όλα τα ξύλινα. Εδώ πέρα έχω γουλ. Όλα τα τζάμια που χρησιμοποίησα. Τα χαλιά που χρησιμοποίησα για να κάνω το σπίτι. Εδώ πέρα τα φαγητά, όσα φαγητά μάζεψα μέχρι να κάνω το σπίτι. Εδώ τα πέτρινα. Και εδώ πέρα δεν έχω κάνει ακόμα. Όλη η φούρνη εδώ μέσα για να μπορώ άνετα να ψήνω ό,τι χρειάζομαι. Στη μέση ένα crafting table. Το χαλί με το κόκκινο που οδηγεί στο enchanting table. Και οι πίνακες. Εδώ πέρα ωραίο. Εδώ πέρα δεν ξέρω ακόμα τι να κάνω. Πείτε μου. Από εδώ έχουμε και μια πόρτα για να πηγαίνουμε στην αποθηκούλα, το παλιό σπίτι. Και συνεχίζουμε. Πάμε στο επόμενο δωμάτιο. Το επόμενο δωμάτιο όμως είναι μια έκπληξη. Ποια είναι αυτή η έκπληξη? Δεν έχει γίνει ακόμα σχεδόν τίποτα. Θέλω τη βοήθειά σας. Τι να κάνω σε αυτό το δωμάτιο? Πώς να το χρησιμοποιήσω? Έχω βάλει μόνο κάτι πίνακες. Έχω κάνει αυτά τα παράθυρα έτσι με κάγκελα. Μου φαίνεται εξωτερικά βγήκε ωραίο, αλλά δεν βλέπω κάτι παραπάνω. Τώρα πάμε πού? Στο δεύτερο όροφο. Δεν μου είπατε ότι θέλετε? Νομίζω μου είχε πει ένα παιδί ότι θέλει να κάνω και δεύτερο όροφο. Σε εκείνη την καλύβα δεν μπορούσα να κάνω δεύτερο όροφο. Τι δεύτερο όροφο να έκανα? Ό,τι κάνουμε, συνεχίζουμε, πάμε πάνω και βλέπουμε τι? Για αρχή βλέπουμε ένα μεγάλο μπαλκόνι. Μπορείτε και εδώ να μου πείτε τι μπορώ άλλο να κάνω. Εδώ πέρα βλέπετε έχω το μικρό το μπαλκονάκι που μπορώ να βλέπω έξω τι γίνεται, τι παίζει. Έχω κάνει και εδώ πέρα το τραπεζάκι με τα καθίσματα και το δωμάτιό μου που θα μπορώ εγώ να κοιμάμαι. Εδώ πέρα με τα χαλιά του, το κρεβάτι με τον ουρανό. Αυτά τα κουτάκια δεν έχουν τίποτα, τα έχω βάλει για ομορφιά.
Εδώ πέρα οι πίνακες, το καθιστικό για να συζητάμε αν έρθει ποτέ κανείς, που δεν θα έρθει γιατί είμαι μόνος μου στον κόσμο, αλλά δεν πειράζει. Τα φώτα εδώ που αναβοσβήνουν, ξέρετε κανένα άλλο καλύτερο τρόπο για να αναβοσβήνουν τα φώτα? Εγώ βρήκα να βάλω αυτούς τους μοχλούς. Το χαλάκι πώς σας φαίνεται? Το παρδαλό, ένα κόκκινο, ένα γκρι. Βγαίνουμε πάλι από εδώ και πείτε μου, έτσι, μπορείτε και εσείς να δώσετε απόψεις για το τι να κάνω εδώ πέρα. Βέβαια δεν χρειάζομαι άλλο δωμάτιο, αλλά είπαμε, αυτός είναι ο δικός σας κόσμος. Μπορείτε και εσείς να επιλέξετε το τι μπορώ να κάνω παραπάνω. Πάμε να δούμε και εξωτερικά το σπίτι από άλλες μεριές. Λοιπόν, από εδώ πέρα πάλι είναι μια πόρτα για να μπορώ να βγαίνω, να φεύγω και από εδώ. Και εδώ είναι το δωμάτιο που έχω όλα αυτά που έχω πάρει, το dining table, και από εκεί που βγαίνουμε. Τώρα έχω να σας δείξω και κάτι άλλο που έχω προχωρήσει. Να δούμε λίγο και το σπίτι εξωτερικά από εδώ. Από την πίσω μεριά, να σας πω την αλήθεια, δεν έχω κάνει και πολλά, δηλαδή δεν έχει και τίποτα σπουδαίο. Και από εδώ μπορείτε να μου πείτε τι άλλο μπορώ να κάνω. Και τώρα πάμε να δούμε στην γενική φάρμα, είτε ζώων είτε από τα φυτά που έχω, πατάτες, καρότα κλπ. Έχουν προσθεθεί και άλλα πράγματα. Λοιπόν, όπα, βλέπετε στο βάθος τα αρνιά. Εδώ πέρα ο στάβλος των αλόγων, από ένα άλογο έχουν γίνει 3. Πήγα και έψαξα και έφερα κι άλλα. Δεν ξέρω τι είχε γίνει, τα είχα βάλει να ζευγαρώσουν, χρησιμοποίησα το χρυσό μου, αλλά δεν ξέρω τώρα, επειδή το άλογο είναι μικρό, μπορεί να πηδήξει και να φύγει, να βγει έξω, δεν ξέρω. Αλλά είχαν κάνει ένα μικρό αλογάκι και δεν το βλέπω τώρα πλέον. Άφησα ανοιχτή την πόρτα, έφυγε, δεν ξέρω. Τι κάνουμε, πώς έκανα τα χαλιά? Πήγα, βρήκα 2 αρνιά, προσπάθησα πολύ και τα έκανα πολλά. Και αυτό είναι καλό. Αυτές οι αλλαγές είναι που έχουν γίνει. Είναι το καινούριο σπίτι, μου το είχατε ζητήσει. Έκανα προσπάθεια, το έκανα και είπα να σας το δείξω. Θέλω να μου πείτε απόψεις σε σχόλια εδώ στο YouTube, και μην ξεχνάτε, θέλω να μου πείτε, μάλλον να μου κάνετε ερωτήσεις στη σελίδα μου στο Facebook, για να κάνω το πρώτο Q&A και να με ρωτήσετε πραγματικά ό,τι θέλετε, που να έχει σχέση βέβαια με το Minecraft, έτσι. Όχι ερωτήσεις γαμάς ρε μαλάκα, ξέρετε τώρα. Και στα επόμενα επεισόδια θα κάνουμε και τα επόμενα πράγματα που έχετε ζητήσει. Nether φυσικά και θα πάω, τώρα που έχω και πανοπλίες, έχω και όπλα, enchant, έχω τόξα, έχω βέλη, και πιστεύω, εντάξει, θα πεθάνω πάλι κανένα 2, 3, 4, 5, 100, 25.000 φορές. Όπα, βλέπω αρχίζει και νυχτώνει. Μήπως πρέπει να δούμε το σπίτι και όταν είναι νύχτα? Για να δούμε πώς φαίνεται. Ο ήλιος πέφτει. Μια χαρά νομίζω φαίνεται. Δεν έχω βάλει και πολλά φώτα, τα φώτα μόνο είναι μέσα, για να φαίνονται και τα διάφορα χρώματα γυαλιά που έχω κάνει εδώ πέρα. Καλά, εντάξει, από εδώ πέρα δεν φαίνεται γιατί έχω βάλει τα κάγκελα. Αλλά αν πάμε μέσα με τις λάμπες που έχω βάλει, εντάξει, εννοείται και τα τόρτσες, αλλά τα τόρτσες τα έβαλα για ομορφιά πιο πολύ. Δεν έχουμε σκοτάδια. Και εδώ πέρα και στα άλλα δωμάτια. Αλλά εμένα, να σας πω την αλήθεια, το αγαπημένο μου δωμάτιο είναι αυτό. Αυτό μου άρεσε πιο πολύ απ' όλα. Έχει πολύ χώρο, έχει το enchanting table και έχει και ό,τι μου πείτε εσείς
μπορώ να κάνω και να βάλω για να το ομορφύνω, πείτε το μου και θα το βάλουμε στο σχέδιο. Το δικό μου αγαπημένο δωμάτιο είναι αυτό, το δικό σας. Για να πάμε να δούμε και το πάνω. Έξω νύχτωσε. Τι ωραία που φαίνεται από εδώ πέρα, έτσι. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ η νύχτα, αλλά εντάξει. Τώρα βέβαια το έχω βάλει στο peaceful για να μπορώ να σας δείξω. Μην με ενοχλούν, μην μου διαλύσουν το σπίτι. Τα ζόμπι, οι σκελετοί και όλα αυτά, οι creepers. Και από εδώ μπορώ να μπω. Εμένα μ' άρεσε. Εντάξει, δεν έχω και την μεγάλη εμπειρία στα σπίτια. Έκανα και το διπλό κρεβάτι, το αγγελάκι από πάνω να με φυλάει. Εντάξει, μαλακίες λέμε. Τους πίνακες. Έκανα ό,τι μπορούσα. Αυτό είναι το δεύτερο μεγάλο σπίτι στην ουσία που κάνω. Όχι, είναι το δεύτερο μεγάλο σπίτι που έχω κάνει στο Minecraft. Πείτε μου τη γνώμη σας. Τι μπορώ να κάνω, τι μπορώ να βελτιώσω, τι μπορώ να βάλω εδώ πέρα στα κενά, το οτιδήποτε. Γιατί ένα μεγάλο σπίτι πρέπει να το γεμίσεις κιόλας. Δεν το κάνεις τζάμπα. Λοιπόν, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε. Κάντε subscribe. Το κυριότερο νομίζω εγώ για να βοηθήσετε το κανάλι είναι να κάνετε κοινοποίηση το βίντεο, έτσι, ένα share, για να το δουν και οι φίλοι σας που αν ξέρετε ότι βλέπουν βίντεο Minecraft, για να πάω να κοιμηθώ και σε αυτό το σπίτι. Ο πιο απλός τρόπος για να βοηθήσετε είναι ένα κλικ στην κοινοποίηση, στο share. Να κοιμηθώ στο διπλό κρεβάτι από την αριστερή μεριά, από τη δεξιά μεριά, όχι από την αριστερή, για να βγαίνω συνέχεια από εδώ τώρα. Έτσι. Αν θέλετε να βοηθήσετε, κάντε ένα πολύ απλό share. Μια κοινοποίηση. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω να κάνετε και like στη σελίδα μου στο Facebook και να κάνετε ερωτήσεις για να με βοηθήσετε να κάνω το πρώτο Q&A. Έτσι όπως αρχίσαμε, έτσι θα τελειώσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.